φορά και έναν καιρό ήταν η Φελίσια. Η Φελίσια ζούσε με τους γονείς της σε ένα παραθαλάσσιο χωριό που φημιζόταν για το παλιό του κάστρο και τις ωραίες ακρογιαλιές. Εκεί στη θάλασσα ζούσαν και οι λαμπυρίδες του βυθού. Το υπόλοιπο θα το δώσετε εσείς, κύριε Μητεράκη. Βεβαίως, ναι, ευχαρίστως και ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία που δίνετε στους ακροατές να έχουν τα βιβλία μας στα χέρια τους. Θα τα στείλουμε εμείς με τους σελίδοδείκτες, με όλο το πακέτο, το παραμυθένιο που φτιάχνουμε. Ναι. Η Φελίσια λοιπόν ακριβώς αυτό θέλει, να μιλάει στις λαμπυρίδες του βυθού, ώστε να φωτίζεται η ψυχή της. Αυτό που κάνει στην ουσία είναι να εκφράζει τα συναισθήματά της από τα βιώματα της μέρας, από τις από τους μικροτσακωμούς που έχει με τη μαμά της ή με τις φίλες της, και έτσι να αποφορτίζει τα συναισθήματά της και να φωτίζεται. Είναι ένα συμβολισμό. Οι λαμπυρίδες ξεκινούν από τον βυθό και όσο πιο πολύ μιλάς στις λαμπυρίδες, τόσο πιο ψηλά στην επιφάνεια της θάλασσας έρχονται και τόσο πιο πολύ φωτίζουν το τοπίο και τις ψυχές μας. Μάλιστα, να πούμε από τις εκδόσεις η ιστορία αυτή, το παραμύθι αυτό, η Φελίσια και οι λαμπυρίδες του βυθού, από τις εκδόσεις της... είναι οι εκδόσεις Once Upon a Book. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν ξέρω... να μπείτε και να περιηγηθείτε. Μάλιστα. Κυρία Δωρίδα Μηταράκη, δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο να πείτε και να κλείσουμε και να πούμε στους ακροατές μας ότι μπορούμε να το βρούμε την ιστορία αυτή, η Φελίσια και οι λαμπυρίδες του βυθού, ένα εικονογραφημένο παραμύθι, στα βιβλιοπωλεία στην πόλη μας, στην Πάτρα. Σε ποια σημεία σας έχουν ενημερώσει που κινείται το βιβλίο σας? Τελευταία δουλεύει ως εξής. Ο πελάτης ζητάει το βιβλίο και το παραγγέλνει κατευθείαν στο εκδοτικό οίκο και από τους χονδρέμπορους. Μάλιστα. Υπάρχει και στο ηλεκτρονικό κατάστημα της. Οπότε πάμε στο ηλεκτρονικό κατάστημα. Μάλιστα. Οπουδήποτε βολεύει τον καθένα. Είμαστε ευέλικτοι. Έτσι. Ζούμε σε εποχή ταχύτητες. Δεν λέμε πολλά. Γίνονται όλα γρήγορα. Σε χρόνο ντετέ. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Μηταράκη, κυρία Δωρίδα Μηταράκη. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή χρονιά. Και επίσης θα περιμένουμε το επόμενο βιβλίο για τα παιδιά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας.